Άντε πάρε άλλη βρε μαλάκι. Είναι δύσκολο. Μάχη, πολύ δύσκολο. Δεν μπορώ. Έλα, κάντε προσπάθεια. Ναι, προσπάθησε λίγο. Εγώ πολύ μυρίζει Μαραγαδασκάς. Μπορεί τα δικά μου να μυρίζει. Έλα, αυτό είναι εύκολο, έλα. Λοιπόν, είναι στο δρόμο και καμιά φορά τους βλέπεις κιόλας. Ναι, το αμάξι εκεί προχωρά. Άλλο πες, άλλο. Αλπού. Άλλο πες, άλλο. Το ξέρω, τι λέει. Είναι αλκοόλ. Αυτό το είναι αυτό. Βλέπω το ποτό και δεν τα ξέρω το αλκοόλ. Κονιά. Έλα, γίνε άλλη. Είναι αλκοόλ. Ναι, Έχει πολύ. γέλιο. Δέστα. Σοβαρά. Έλα, πες, άντε. Είναι στον δρόμο. Έλα, πας του λες. Και γέλιο. Έχει πολύ. Πώς το πω, Μαραγαδά, αυτό δεν περιγράφεται. Είναι περίγραφο. Ποιος είναι πολύ και είναι. Είναι στο βουνό. Γνωρίζει το καλό. Είναι στο βουνό και είναι έτσι τεράστιο, ξέρω εγώ, με άσπρο τρίχωμα. Μαρκούδα. Μαρκούδα. Το μικρό. Κουδάκι. Άντε ρε,